Καλημέρα σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για χρόνιες ψυχικές διαταραχές. Οι ψυχώσεις και ιδιαίτερα η σχιζοφρένεια αποτελούν μία από τις δυσκολότερες χρόνιες ψυχικές διαταραχές τις οποίες μπορεί να αντιμετωπίσει ένας άνθρωπος ανεξαρτήτου καταγωγής, σεξουαλικού προσανατολισμού και κοινωνικο-οικονομικού επίπεδου. Η σχιζοφρένεια δεν κάνει διακρίσεις, αγγίζει όλους τους ανθρώπους. Οι ψυχώσεις είναι ένα κεφάλαιο με διάφορες κατηγορίες, όπως για παράδειγμα η παραλυρητική διαταραχή, η άτυπη σχιζοφρένεια, η σχιζοφρένεια ή ένα βραχύ οξύ ψυχοσικό επεισόδιο. Η σχιζοφρένεια είναι η πιο βαριά μορφή ψύχωσης, αποτελείται από τα θετικά συμπτώματα όπως ακουστικές ψευδαισθήσεις, δηλαδή οι άνθρωποι ακούνε φωνές ή βλέπουν διάφορα πράγματα, οι οπτικές ψευδαισθήσεις, δηλαδή βλέπουν κάποια πράγματα, το παραλήρημα, διάφορες μορφές παραλυρήματος, το οποίο χαρακτηρίζεται από μία αιμονή σε πράγματα, όπως για παράδειγμα ένας άνθρωπος έχει την αίσθηση ότι τον παρακολουθούν ή ότι κάποιος θέλει να του κάνει κακό, να τον σκοτώσει, ή το θρησκευτικό παραλήρημα ή ένα ψυχοσικό μεγαλομανιακό παραλήρημα. Αυτά λοιπόν είναι τα θετικά συμπτώματα και από εκεί πέρα έχουμε τα αρνητικά συμπτώματα, τα οποία εκφράζονται με μία έτσι, θα έλεγα, φαίνεται σαν κατάθλιψη αυτό το οποίο περνάει ο άνθρωπος, δηλαδή έλλειψη ενέργειας να κάνουν πράγματα, κοινωνική απόσυρση και απομόνωση, έλλειψη κινήτρου για ζωή και ανιδονία. Εκτός από αυτές τις δύο κατηγορίες υπάρχουν και τα γνωσιακά ελλείμματα, ένα μεγάλο πρόβλημα στους ασθενείς με σχιζοφρένεια, τα οποία συσχετίζονται άμεσα με την καθημερινότητά τους. Γνωσιακά ελλείμματα είναι γνωσιακές δυσλειτουργίες, δηλαδή δυσλειτουργίες σε διάφορα σημεία του εγκεφάλου. Έχουμε τα νευρογνωσιακά ελλείμματα, όπως η συγκέντρωση και η προσοχή, η ταχύτητα επεξεργασίας πληροφοριών, η μνήμη, οπτική, λεκτική, η μνήμη εργασίας, η πιο πρόσφατη δηλαδή μνήμη, και η δεύτερη κατηγορία γνωσιακών ελλειμμάτων είναι τα κοινωνικογνωστικά ελλείμματα, το λεγόμενο social cognition, γνωστό από τη βιβλιογραφία, με διάφορες κατηγορίες όπως το theory of mind, η απόδοση αιτιών. Με άλλα λόγια, είναι ο τρόπος με τον οποίο οι άνθρωποι ερμηνεύουν τις καταστάσεις ή την αλληλεπίδραση με άλλους ανθρώπους, αν την ερμηνεύουν σωστά. Συνήθως οι ασθενείς με σχιζοφρένεια έχουν μεγάλα ελλείμματα στην ερμηνεία αυτών των καταστάσεων και έχουν πολύ μεγάλη δυσκολία ενσυναίσθησης, δηλαδή να μπουν στη θέση του άλλου. Άρα λοιπόν αυτό τι σημαίνει ότι όταν θα εφαρμόσουμε μία θεραπεία θα πρέπει να εστιάζουμε, να έχουμε σαν βασικούς θεραπευτικούς στόχους τα θετικά συμπτώματα, τα αρνητικά συμπτώματα, τα γνωσιακά ελλείμματα και τη συνοσηρότητα. Πολύ συχνά έχουμε αγχώδεις διαταραχές και κατάθλιψη. Η βασική θεραπεία των ασθενών με σχιζοφρένεια είναι η φαρμακοθεραπεία. Η ψυχοθεραπεία είναι επικουρική και συμπληρώνει ή συνεργάζεται στενά με την φαρμακοθεραπεία. Είναι γνωστό ότι η φαρμακοθεραπεία δεν είναι και τόσο αποτελεσματική στα αρνητικά συμπτώματα και στα γνωσιακά ελλείμματα, οπότε η ψυχοθεραπεία έρχεται εδώ να συμπληρώσει, να ενισχύσει τη δράση της φαρμακοθεραπείας. Σήμερα έχουμε αρκετά μοντέρνα φάρμακα, τα οποία κρατούν τους ανθρώπους εκτός νοσοκομείων. Τα ποσοστά σωστής και καλής εξωτερικής παρακολούθησης πλέον έχουν αυξηθεί τα τελευταία 20-30 χρόνια.
Επομένως οι άνθρωποι ζουν στο σπίτι τους και παρακολουθούνται από το σπίτι τους, κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό δεν σημαίνει ότι η νοσηλεία είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να γίνει. Σαφέστατα και μπορεί να νοσηλευτεί ένας άνθρωπος και πρέπει να νοσηλευτεί όταν είναι επικίνδυνος για τον εαυτό του, διότι ως γνωστόν οι ασθενείς με σχιζοφρένεια σε πολύ μεγάλα ποσοστά έχουν αυξημένο ποσοστό αυτοκτονικότητας, με μεγάλη πιθανότητα να εφαρμόσουν αυτά τα οποία πιστεύουν, όπως και μεγάλο ποσοστό κακής συμμόρφωσης στην φαρμακευτική αγωγή. Σήμερα για να δώσουμε τη διάγνωση σχιζοφρένεια τη δίνουμε μετά από αρκετά μεγάλο θεραπευτικό χρόνο. Δηλαδή ένα άτομο πρέπει να έχει εκδηλώσει τουλάχιστον 2 οξέα ψυχοσικά επεισόδια, να είναι σε φαρμακευτική αγωγή από τότε, είτε τα παίρνει είτε δεν τα παίρνει, αλλά να έχει συστηθεί αγωγή από τον γιατρό, τον ψυχίατρο, να γίνει η απαραίτητη διαφοροδιάγνωση, οι απαραίτητες ιατρικές εξετάσεις και η κατάλληλη ψυχομετρική αξιολόγηση από την πλευρά των κλινικών ψυχολόγων, ώστε να βεβαιωθούμε για κάποια πράγματα. Η ψυχομετρική αυτή αξιολόγηση περιλαμβάνει την αξιολόγηση της συμπτωματολογίας, τη διερεύνηση του νοητικού δυναμικού με το τεστ νοημοσύνης, την αξιολόγηση των γνωσιακών ελλημάτων, η οποία γίνεται και εν μέρει και με το τεστ νοημοσύνης, αλλά και με το MCCB, ένα πολύ καλό ψυχομετρικό εργαλείο από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Και αφού βεβαίως είμαστε σε θέση να δώσουμε με βεβαιότητα τη διάγνωση, ξεκινάμε στη συνέχεια σε συνεργασία με τον ψυχίατρο ή μαζί με τον ψυχίατρο σε μια συστηματική μακροχρόνια ψυχοθεραπευτική παρέμβαση. Αυτό περιλαμβάνει ψυχοεκπαίδευση στη σχιζοφρένεια για τον ασθενή και για την οικογένεια, ατομική γνωσιακή συμπεριφοριστική ψυχοθεραπεία με κύριο στόχο την καλύτερη διαχείριση του άγχους από τα θετικά συμπτώματα αλλά και από τα αρνητικά συμπτώματα. Επίσης η ατομική γνωσιακή συμπεριφοριστική ψυχοθεραπεία για την ψύχωση εκπαιδεύει το άτομο στο να διαχειριστεί καλύτερα τα θετικά και αρνητικά του συμπτώματα, την διαταραχή της διάθεσης και το άγχος. Η εκπαίδευση στις κοινωνικές δεξιότητες είναι επίσης μια εμπειρικά τεκμηριωμένη παρέμβαση που βοηθάει στην βελτίωση της κοινωνικής αλληλεπίδρασης και υπάρχουν πλέον και πιο εξελιγμένες μοντέρνες θεραπείες όπως το Metacognitive Training για ψυχώσεις και σχιζοφρένεια, ένα θεραπευτικό μοντέλο το οποίο έχει φτιάξει η ομάδα του κύριου Μόριτς στο Πανεπιστήμιο του Αμβούργου και το οποίο εφαρμόζω και εγώ προσωπικά εδώ στην Αθήνα. Και από εκεί και πέρα υπάρχουν διάφορα προγράμματα αποκατάστασης, προγράμματα που έχουν σαν βασικό στόχο τη βελτίωση γνωσιακών ελλημάτων και αρνητικών συμπτωμάτων, όπως το Integrated Psychological Therapy από τη Βέρνη της Ελβετίας, το οποίο έχω φέρει προσωπικά στην Ελλάδα μαζί με την στενή μου συνεργάτηδα, την κυρία Γεωργιλά, ψυχίατρο, ιδιώτη πλέον ψυχίατρο, και το οποίο το εφαρμόζουμε και το έχουμε εφαρμόσει σε αρκετούς ασθενείς εδώ στην Ελλάδα, και μια μεταξέλιξη του IPT, το Integrated Neurocognitive Therapy, το οποίο εστιάζει σε περισσότερη παρέμβαση στα νοσιακά ελλείμματα και στα αρνητικά συμπτώματα επίσης. Άρα λοιπόν, και βεβαίως η ομάδα του Beck έχει εκδώσει εδώ και 3 χρόνια περίπου το Recovery Oriented Therapy για χρόνιες ψυχικές διαταραχές, μεταξύ των οποίων και για τη σχιζοφρένεια, όπου μέσα από αυτή την μακροχρόνια παρέμβαση εστιάζει κανείς στην
εγκατάσταση θετικών πεποιθήσεων απέναντι στον εαυτό και απέναντι στην ίδια τη ζωή. Δηλαδή, συμβάλλει και αυτή η θεραπεία στην κινητοποίηση των ασθενών και στην επανένταξή τους στην κοινωνία. Ένα ποσοστό των ασθενών με σχιζοφρένεια, το 30 με 60% ανήκει στην ανθεκτική σχιζοφρένεια. Είναι μια μορφή σχιζοφρένειας η οποία δεν ανταποκρίνεται καλά στις υπάρχουσες φαρμακοθεραπείες. Υπάρχουν συγκεκριμένα φάρμακα τα οποία προτείνονται για αυτή την κατηγορία, όπως η κλοζαπίνη. Και αυτή η κατηγορία είναι και πιο δύσκολη και για μας που εφαρμόζουμε τις ψυχοθεραπείες. Έχουν δηλαδή περισσότερα γνωσιακά ελλείμματα, πιο ανθεκτικά θετικά και αρνητικά συμπτώματα. Οπότε σε αυτές τις περιπτώσεις εφαρμόζουμε και προτείνουμε μακροχρόνιο συνδυασμό φαρμακοθεραπείας και ψυχοθεραπείας με εμπειρικά τεκμηριωμένες παρεμβάσεις. Έτσι λοιπόν, σήμερα δεν μπορούμε να διαμαρτυρόμαστε ότι δεν έχουμε εργαλεία για να αντιμετωπίσουμε τη σχιζοφρένεια. Ωστόσο, αυτά τα εργαλεία μας βοηθούν να βελτιώσουμε πολλές πτυχές της σχιζοφρένειας, αλλά όχι να την αποθεραπεύσουμε στο 100%. Όμως μπορούμε να προσφέρουμε πάρα πολλές δυνατότητες βελτίωσης και επανένταξης στην κοινωνία. Και ελπίζω η ελληνική κοινωνία και η ελληνική πολιτεία να αυξήσει το ποσοστό συμπερίληψης των ανθρώπων αυτών στην αγορά εργασίας, διότι πολλές φορές έχουμε το φαινόμενο ότι εμείς τους εκπαιδεύουμε και τους βελτιώνουμε σε επίπεδο φαρμακοθεραπείας και ψυχοθεραπείας, αλλά όταν ψάχνουν για μία θέση εργασίας ως αμαία, οι πόρτες είναι κλειστές. Και αυτό είναι τραγικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό επίσης να εκπαιδεύσουμε τους ανθρώπους αυτούς στα δικαιώματά τους. Έχουν δικαίωμα να διεκδικήσουν μια οικονομική βοήθεια από το κράτος. Έχουν δικαίωμα να έχουν φοροαπαλλαγές. Έχουν δικαίωμα πρόσβασης ως αμαία σε διαγωνισμούς του δημοσίου, όταν αυτό είναι εφικτό. Και έχουν δικαίωμα να έχουν πρόσβαση στις πιο μοντέρνες και εμπειρικά τεκμηριωμένες παρεμβάσεις οι οποίες έχουν σχεδιαστεί τα τελευταία χρόνια. Εμείς οι κλινικοί ψυχολόγοι και ψυχίατροι είμαστε υποχρεωμένοι να εξασφαλίσουμε πρόσβαση για αυτούς τους ανθρώπους σε αυτές τις μοντέρνες θεραπείες. Έτσι λοιπόν, χτίζοντας και βελτιώνοντας σιγά σιγά τα διάφορα προβλήματα και ελλείμματά τους, αποκτούν μια μεγαλύτερη αυτονομία και ατενίζουν με μεγαλύτερη αισιοδοξία το μέλλον. Επίσης, αυτή η μακροχρόνια παρέμβαση στους ασθενείς με σχιζοφρένεια και με ανθεκτική σχιζοφρένεια προφυλάσσει τους ανθρώπους από κακοποιητικές παρεμβάσεις σε επίπεδο φαρμακοθεραπείας και ψυχοθεραπείας. Όταν ένας ειδικός είναι κατάλληλα εκπαιδευμένος, τότε προσφέρει και τις κατάλληλες θεραπείες. Αν ένας ειδικός δεν είναι κατάλληλα εκπαιδευμένος ή δεν έχει εμπειρία, τότε ο κίνδυνος να κάνει πειράματα με τους ασθενείς με σχιζοφρένεια είναι πολύ μεγάλος. Σήμερα λοιπόν υπάρχει δυνατότητα εκπαίδευσης σε αυτές τις μοντέρνες θεραπείες. Η βασική προϋπόθεση βεβαίως είναι ένας κλινικός ψυχολόγος, ψυχίατρος να έχει εκπαιδευτεί στη γνωσιακή συμπεριφοριστική ψυχοθεραπεία και να συνεχίζει τη μετεκπαίδευσή του στα πλαίσια διαβίου εκπαίδευσης σε διάφορα εξειδικευμένα προγράμματα για τους ασθενείς με σχιζοφρένεια. Έτσι λοιπόν σήμερα θέλω να στείλω ένα πάρα πολύ αισιόδοξο μήνυμα για τους ασθενείς με σχιζοφρένεια και τις οικογένειές τους, να ζητήσουν βοήθεια και να διεκδικήσουν από τους ειδικούς την εφαρμογή μοντέρνων μεθόδων και όχι αμφιλεγόμενων ψυχοθεραπευτικών μεθόδων ή αφιλεγόμενων φαρμακευτικών παρεμβάσεων.